Δεν έχω τίποτα να φορέσω στο ραντεβού μου με τον Casey και ξεχνάω πώς γίνεται αυτό το πράγμα που βάζεις αέρα στο στόμα σου για να ζήσεις. Εννοείς την αναπνοή? Ναι, αυτό. Χαλάρωσε. Ο Casey ξέρει ήδη πόσο λαμπερό διαμάντι είσαι. Αλλά αν θες, μπορώ να σε βοηθήσω λιγάκι. Ναι, αυτό. Με τη δύναμη της πριγκίπισσας, μυστικό μεταμόρφωση. Είναι τέλειο. Κυρίες και κυρίες, Είμαι ωραία, ναι. Ζάρια, Ζάρια. Hey, Torque Metal μου. Κοίτα το κορίτσι μας. Μα δεν είναι φανταστική? Περίπου. Τώρα είσαι φανταστική. Έχω δει όλα τα επεισόδια. Μερικά από αυτά 2 φορές. Εντάξει, όλα 2 φορές. Δεν το πιστεύω ότι σου αρέσει το Questica Nightly Detective Μάγος. Μετά θα μου πεις πως είσαι. Στο fan club του Questica. Οματοξωτικό, συγγνώμη. Όχι, το νερό ανέβηκε στη μύτη μου. Έρχομαι αμέσως. Εσείς οι 2 κύριοι ψάχνατε για μένα? Μην είσαι τόσο γκρινιάρης. Το ξέρω πως εγώ και η αδερφή μου χρωστάμε πολύ χρυσό. Αλλά για ποιον δουλεύεις? Για το Fat Cat, τον Morgan, τον Αρκούδο? Δουλεύουν για μένα. Μα δουλεύουν για μένα. Δεν γίνεται. Casey Boone, μεγάλωσες πολύ. Πάρτε τον από εδώ. Νομίζω πως το έβγαλα όλο. Αλλά το αριστερό μου ρουθούνι ακόμα καίει. Casey, πάρε τις δακάνες σου από το ραντεβού μου. Είσαι καλά? Έλα, Casey. Ανυπομονώ να χώσω τα νύχια μου στα υπόλοιπα τι θα σ' απέσια ποντίκια. Ειδικά στην αδελφή σου και αυτή τη Ζάρια Moongulf. Ζάρια Moongulf. Όχι! Το νιώθεις το κακό στον αέρα. Θα τον νικήσω, ας προσέξουν οι κακοί. Θα τρέξουν, θα κρυφτούν, θα ζωντανέψει πόλη. Μην κοιτάς πίσω, μην κοιτάς πίσω. Όταν καλή τιμή είμαστε ένας για όλους και όλοι για ένα. Είμαστε οι πολεμιστές μπροστά στο κακό. Είμαστε αυτοί που πολεμάμε για τη μοίρα του κόσμου. Είμαστε μυστικόνς. Ζάρια! Ζάρια! Ζάρι! Θέλω να πω και οι δυο σας! Και οι δυο σας! Ζάρια! Μα τα αστέρια, είσαι καλά? Φυσικά είμαι καλά. Αλλά αυτή μπορεί να γκρινιάζει που έχασε. Ήρθε η αποκάλυψη! Αυτό το χειριστήριο είναι καταραμένο. Παιδιά, είδα... Τι έπαθε το φορέμά σου? Πήγες για εξερεύνηση στο πρώτο σου ραντεβού? Τέλειο! Όχι, εγώ... Ξέρω ένα καλό ξόρκι καθαρισμού. Ακούστε με! Κάποιος έρχεται. Πήρε τον Casey και είπε πως έρχεται για σένα και την Kitty και... Τι, ποιος το είπε? Δεν ξέρω. Ήταν ένας μεγάλος τύπος με ένα κεφάλι πουλιού. Ζάρια, μίλα μας. Ποιος είναι αυτός ο τύπος? Τον λένε Captain House. Είχε πάρει εμένα, την Kitty και τον Casey από το χωριό μας όταν ήμασταν παιδιά. Μας ανάγκασε να γίνουμε πειρατές του ουρανού. Ήταν ο πιο κακός καπετάνιος στους 7 ουρανούς. Εσύ θα έχεις τη βραδινή βάρδια, μικρή Casey. Wow, ο Casey ήταν πολύ μικρούλης τότε. Δεν είναι αυτό το θέμα, συνέχισε. Τότε μια μέρα αποφασίσαμε να παλέψουμε. Δεν μπορώ να πάω εκεί πάνω. Είναι πολύ ψηλά. Τι είπες, αγόρι μου? Καλύτερα να προσέχεις. Όχι, ο μόνο καιρός μου. Θα τον ρίξω στη θάλασσα αν δεν ανέβεις πάνω σε αυτό το κατάρτι. Hey, κάτω τα χέρια σου από πάνω του!
Πώς τολμάς να μη με σέβεσαι? Αυτή είναι η τελευταία φορά. Το ράμφο σου βρωμάει. Τώρα! Τι? Όχι, όχι καλό. Μυρίζει κανείς άλλος ψημένη γαλοπούλα. Έγινε ακριβώς όπως το είχαμε σχεδιάσει. Τώρα σφίγγουμε από εδώ. Περίμενε τα πράγματά μας. Είναι κάτι παλιοπράγματα, άστα. Όχι, αυτό το μενταγιόν είναι το μόνο που έχω από τη μαμά μου. Λοιπόν, πας κάπου. Αντίο σκουριασμένο ανόητο πουλί. Ας πετάξουμε στους ουρανούς. Θα πληρώσετε γι' αυτό, απέσια σκυλιά. Και σιγουρευτούμε πως δεν θα ξανάρθουμε ποτέ εδώ. Τον αφήσαμε εκεί, αλλά πάντα είχα ένα προαίσθημα πως δεν έχει τελειώσει. Μην ανησυχείς, θα τον πιάσουμε. Πρέπει να προειδοποιήσουμε την Κίτη και τα κρανία και να σώσουμε τον Κέισι. Ναι, αυτός ο παπαγάλος ανακάτεψε τα λάθος φτερά. Μία λέξη, ψισταριά. Πάμε, κορίτσια, είναι ώρα για μαγεία. Mysticon Dragon Rage! Mysticon Ranger! Mysticon Striker! Mysticon Knight! Ετοιμάστε τα κανόνια. Να έχετε έτοιμα τα όπλα σας. Καιρός κρανία, ετοιμαστείτε για τη μάχη της ζωής σας. Τη μάχη της ζωής σας. Τη μάχη της ζωής σου, Kitty Boone. Γιατί δεν έρχεσαι εδώ πέρα να κάνεις παρέα με τον αδελφό σου? Τρέχα, Κίτι. Φύγε μακριά. Ήσυχα, αγόρι μου. Μην τολμήσεις να τον αγγίξεις. Κανείς δεν μένει ζωντανός αν μου επιτεθεί. Βούλωσε το ράμφο σου, απέσιο πουλί. Τελειώνετε με αυτούς τους ταραξίες με τις στολές. Κι εγώ θα φροντίσω το πλήρωμά μου. Ο χρόνος δεν ήταν καλός μαζί σου, Χάος. Ναι, και τι λες για λίγη μουσική για να ηρεμήσει η άγρια Boone? Έλα μαζί μου, παιδί μου, πέρα από τους ταραγμένους ουρανούς. Έλα μαζί μου, ναι, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Τι γίνεται? Κίτι! Μην ανησυχείς, έρχομαι! Προς ολοταχώς προς το σκοτάδι. Κίτι! Πάιπερ, έχει τα μάτια σου ανοιχτά για το πλοίο. Ναι, καπετάνισσα. Ζήτω! Ανέβασε το μεσαίο κατάρτι. Δεν κατάλαβα τι λες, αλλά θα το κάνω. Τσόκο, ετοίμασε τα κανόνια. Και Αρκέινα ασφάλισε τα σκοινιά. Αμέσως!
Να πάρει! Θυμωμένοι Dragon Mates! Ευθεία μπροστά! Πρέπει να πάρω πίσω το παλιό μου πλήρωμα. Γιατί να εγκαταλείψουν όλοι το πλοίο έτσι? Φαίνεται πως ο Χάος τους υπνώτισε. Αυτό το τραγούδι πρέπει να ήταν κάποιο ξόρκι. Αλλά αν ήταν το τραγούδι, γιατί δεν μας επηρέασε? Μερικά ξόρκια στοχεύουν σε συγκεκριμένους ανθρώπους αν έχεις ένα προσωπικό ενθύμιο. Το οποίο είχε. Αυτή την τσάντα με τα πράγματα που είχε για να μας κοροϊδεύει. Αλλά δεν επηρέασε εσένα γιατί ήσουν κάτω από το νερό. Δεν άκουσα το τραγούδι. Και δεν θέλεις. Ακουστικά που ακυρώνουν το θόρυβο. Δεν θέλω τα ανόητα ακουστικά σου. Συγγνώμη. Ο Χάος κατέστρεψε μια φορά τη ζωή μου και εγώ φρικάρω γιατί το ξανακάνει. Όχι, δεν θα το κάνει. Δεν θα τον αφήσουμε. Αποκλείεται. Δεν παρατάω τον Κέισι και ξέρω πως εσύ δεν θα παρατήσεις ποτέ την Κίτη. Λοιπόν, πάρτε τα ακουστικά και πάμε να τους βρούμε. Ευχαριστώ, κορίτσι μου. Μακάρι να ήξερα που τους πήγε. Στάσου! Ο Χάος είπε πως ήθελε να τους δώσει μια γεύση από το δικό τους φάρμακο. Πάιπερ, φέρε μου το τηλεσκόπιο. 14,5 βόρεια με 21,9 ανατολικά. Το μόνο μέρος που εγώ και η Κίτη ορκιστήκαμε να μην ξαναπάμε ποτέ. Τους πηγαίνει πίσω στο νησί. Αυτοί είναι οι πιο ανόητοι, μίζεροι, άχρηστοι αλήτες που είχα ποτέ την ατυχία να έχω μπροστά μου. Προσκλητήριο! Κέισι Μπουν, Κίτι Μπουν, Ζάρια Μουν Γουλφ. Wow! Ζάρια Μουν Γουλφ, πού είναι η συνεργός σου? Wow! Γύρισαν αυτοί οι ενοχλητικοί ανόητοι. Ποτέ δεν είναι καλό. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Πρόσεχε! Ανάθεμά σε καταραμένο απέσιο πουλί! Στάσου, μόνο ένας άνθρωπος είναι τόσο ανόητος για να με φωνάζει έτσι. Η ωραία σου στολή δεν με ξεγελάει. Πιάστε την! Φέρτε μου τη Ζάρια Μουν Γουλφ! Ας σπάσουμε κανένα κοχύλι! Περπάτα, καβούρι τη σανίδα! Ναι, μεριδακιάκι με καβούρι, έρχεται! Φτάνουν τα αστεία με τα καβούρια επιτέλους! Κάτω τα χέρια σου, κουφιοκέφαλε! Μπράβο σου, φίλε μου! Ποτέ δεν ήθελες να δέχεσαι διαταγές. Ίσως λίγη μουσική θα σε κάνει να φερθείς καλά. Γρήγορα τα ακουστικά! Όχι! Έλα μαζί μου, παιδί μου, πέρα από τους ταραγμένους ουρανούς. Έλα μαζί μου, ναι, έλα μαζί μου. Όχι! Ζάρια! Πέτα, φίνικα, πέτα! Έφυγαν! Το ίδιο κι εμείς, αν δεν πάρουμε τον έλεγχο του πλοίου. Ζάρια, Ζάρια, Ζάρια. Μαζί ξανά, επιτέλους. Αλλά πώς το έσκασες από το νησί που σε είχαμε αφήσει? Καλή ερώτηση. Ευχαριστώ. Η αρχηγία σου είναι μεγάλη έμπνευση. Τέλος πάντων, τι έλεγα? Ναι. Για 3 χρόνια χαραμίστηκα στο καταραμένο νησί. Κάθε προσπάθεια να δρεπετεύσω ήταν αποτυχημένη εξαιτίας της ατελείωτης καταιγίδας. Τότε ανακάλυψα τα ερείπια. Ήταν σκοτεινά και διαβολικά. Και μόλις πήρα τις τελευταίες μου ανάσες,
Παρακάλεσα τα ερείπια, ζήτησα εκδίκηση και κάποια αρχαία μαγεία με άκουσε. Άσε με να ζήσω και θα σου φέρω ένα καράβι γεμάτο ψυχές σε αντάλλαγμα με τη δική μου. Λοιπόν, εδώ είμαστε, Ζάρια. Όλες οι ψυχές είναι δικές μου. Wow! Όλες οι ψυχές είναι δικές μου. Αρχίζω να πιστεύω πως δεν είμαι καλή στο να πετάω πλοία. Έτσι λες! Ξωτικό στη θάλασσα! Να πάρει! Παραλίγο! Πάμε πάνω! Πάμε πάνω! Το παίρνω πίσω! Είμαι τέλεια στο να οδηγώ πλοία! Όχι! Όχι, δεν είσαι! Συγγνώμη! Περίμενε, Κέισι! Ερχόμαστε! Κρίμα που πρέπει να χωριστούμε τόσο σύντομα. Αλλά πρέπει να γυρίσω στην πειρατική μου ζωή και το νησί περιμένει τις ψυχές του. Ευχαριστώ, Orc Metal. Πολύ καλύτερο από τα άλλα ακουστικά. Κίτι! Κίτι! Μα τι... Λαμπερό σκοτάδι, αυτή την ώρα καλώ την αρχαία δύναμή σου. Έλα μπροστά από τα βάθη, σήκω, σήκω! Και πάρε αυτές τις ψυχές σαν δώρο. Πιάστε τους, άχρηστοι! Ανεβείτε! Αυτά τα ερείπια ψάχνουν για ψυχές, αλλά δεν θα πάρουν τη δική μου. Γρήγορα! Ανακατεύτηκες για τελευταία φορά, Ζάρια Moon Wolf. Όλοι πάνω! Είναι όλοι δικοί σου, καπετάνι Σαμπούν. Ευχαριστώ. Θέλεις να μείνεις στο πηδάλιο? Ξέρεις, δεν είμαι σίγουρη αν αυτό είναι το καλύτερο. Άκουσε την... Μα το ξωτικό, είσαι καλά? Τώρα είμαι. Αηδία, δεν έχουμε χρόνο για μελοπράγματα. Κάτι περίεργο συμβαίνει εκεί κάτω. Να πάρει, υπερασπιστείτε το πλοίο! Είναι ακριβώς όπως τις μάχες του Κουέσικα. Το τεράστιο χταπόδι στο επεισόδιο 6. Νομίζω πως ήταν το επεισόδιο 7. Πολέμα πρώτα, θα τα πούμε μετά. Συνεχίστε τον αγώνα, φίλοι μου! Τώρα εγκαταλείψτε το πλοίο. Πρέπει να το ελευθερώσουμε. Ελευθέρωσε τον Δράκο! Μονόκερε μάχης, επίθεση! Αυτό ήταν φοβερό. Δεν ήταν τίποτα. Κρατηθείτε! Ναι! Δεν καταφέραμε, κορίτσια. Είμαστε ελεύθερες, τσα-τσα-τσα! Είμαστε ελεύθερες, τσα-τσα-τσα! Και κοιτάξτε με, χορεύω! Δεν θα είστε ποτέ ελεύθερες. Το νησί πρέπει να πάρει τις ψυχές του. Όχι! Αφήσέ την να φύγει! Αν επιμένεις... Ζάρια! Πιάσου πάνω μου! Όλοι σας, φύγετε από το πλοίο μου τώρα! Εσύ πρώτος! Τι θύμωσες! Δεν πρέπει να τη θυμώνεις. Ώρα για ουρλιαχτό! Όχι! Βοήθεια! Τα φτερά της ουράς μου! Αντίο απέσιο πουλί! Εντάξει, κρανία, ας πετάξουμε στους ουρανούς.
μεσαίο κατάρτι, σφουγγαρίστε το κατάστρωμα και φέρτε σε αυτούς τους ερωτευμένους ένα τραπέζι επιτέλους. Λοιπόν, πού ήμασταν? Αγαπημένο επεισόδιο του Γουέσικα. Σίγουρα η κατάρα του στοιχειωμένου κάστρου. Η υπόθεση του ζηλιάρη γίγαντα. Είναι πολύ ωραίο ζευγάρι. Ναι, Τι συμβαίνει? μου λείπει η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Και εμένα μου λείπουν οι δικοί μου. Αλλά τώρα έχεις αυτό για να τους θυμάσαι. Ναι, ο εφιάλτης επιτέλους τελείωσε.